Τώρα πάμε σε εσένα, Σταυρολούλου. Την πέταξαν στο δρόμο μαζί με τον υπερήλικο πατέρα της και τώρα ζημίζει στο αυτοκίνητο. Σας ακούμε. Πρόκειται λοιπόν για μία γυναίκα στην Αμαλιάδα, η οποία εδώ και 10 ολόκληρα χρόνια είναι άνεργη. Ζούσε μαζί με τον υπερήλικα πατέρα της. Πλέον όμως αδυνατούσαν να τα φέρουν βόλτα για να πληρώσουν το ενίκιο, με αποτέλεσμα να τους κάνουν έξωση. Και μένω εδώ. Είναι η γυναίκα που βλέπουμε, η κυρία Στέλλα Παναγιωτοπούλου. Μένει στο αμάξι και για καλή της τύχη, όπως λέει, προσφέρθηκαν κάποιοι συγγενείς και πήραν τον πατέρα της στο σπίτι τους, αλλιώς θα έμενε μαζί της στο αυτοκίνητο. Πάμε να ακούσουμε. Είμαστε με τον πατέρα μου σε έξωση. Εγώ διαμένω στο αυτοκίνητο, ο ίδιος σε συγγενικό σπίτι. Βρεθήκαμε σε αυτή τη θέση λόγω κρατικού μηχανισμού, λόγω της μείωσης της σύνταξής του και λόγω ανεργίας, μακροχρόνιας ανεργίας δικής μου, η οποία είναι γύρω στα 10 χρόνια. Αυτή τη στιγμή εσείς μας πείτε ότι θα διαμένετε στο αυτοκίνητο. Στο αυτοκίνητο για όσο χρειαστεί μέχρι να βρω κάποιο χώρο. Ναι, είναι χειμώνας βέβαια. Το πατέρα σας είπα ότι τον έχετε στείλει σε κάποιο φιλικό... Σε κάποιο συγγενικό σπίτι, ναι. Οι συνθήκες είναι δύσκολες, αλλά πρέπει να τις αντέξουμε αναγκαστικά. Δεν μπορούμε να μεταφερθούμε και οι δύο κάπου. Θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε και λίγο αξιοπρεπείς. Η επιθυμία μου είναι να λυθεί το πρόβλημα άμεσα από κάποιους φορείς ή από κάποιους συμπολίτες ιδιώτες. Αυτό θα μας λύσει το πρόβλημα. Το βασικό ζητούμενό σας είναι... Έβρεση εργασίας, για να μπορώ και εγώ να εκπληρώνω τις υποχρεώσεις μου. Ναι, είμαι εντάξει στις υποχρεώσεις μου, γενικότερα. Ναι. Εργασία. Εργασία και μόνο εργασία, τίποτε άλλο. Να μπορέσω να σταθώ στα πόδια μου και να εκπληρώνω τις υποχρεώσεις μου. Τίποτε άλλο. Μάλιστα. Είναι λυπηρό να έχουμε στη σημερινή Ελλάδα τέτοιες εικόνες. Μια κυρία Καδόρου βλέπουμε με αξιοπρέπεια, ζει στο αυτοκίνητο. Είναι δυνατόν. Είναι πολλά τα περιστατικά αυτά. Εσύ, Φίλιππε, το άκουσες. Λόγω μακροχρόνιας ανεργίας. Η γυναίκα δεν έχει βοηθηθεί ακόμα. Είναι αδιανόητο. Ταΐζουμε τόσους ανθρώπους που έχουν έρθει στη χώρα μας και παίρνουν μισθό, επίδομα. Και η γυναίκα αυτή ζει στο αυτοκίνητό της, ούτε καν σε ένα κρεβάτι.